Εγώ, ενώ αυτές... Εμένα πήρα ένα φλεράκι μου, μια σαν καυτή, έτσι και στρογγυλή, αλλά τι Ναι. γίνεται. Τη βάζεις στο iPhone ή στο iPad, ρε φίλε. Ναι. Και βλέπεις τι τραβάει Ναι. με Wi-Fi. Και αυτές οι καινούργιες, Και την να ξέρεις. κοντρολάρεις και κάνεις ό,τι γουστάρεις. Και οι καινούργιες έτσι είναι. Έλα ρε φιλέ. Πού είσαι? Μας είδες? Είναι αρκετά παιδιά, αρκετά, είμαστε αρκετοί. Λίμνη Ευβοίας. Ευχαριστώ, ευχαριστώ, γεια. Κύριε Τέλη, πέστε μας τις εντυπώσεις σας. Εντάξει, και ήχο τώρα, σε γράφω, γι' αυτό λέγε. Είσαι happy? Ναι, αλλά τα 3 κομματάκια που τα χάσαμε... Δεν ξέρω. Όχι, αυτά είναι δικά μας. Για τα πλατανάκια, ναι.